Ξέρω περισσότερο από όλους πόση αντιφόρα ανέβηκες μαζί με την Αναστασία σου. Η Αναστασία μας έδειξε τι σημαίνει να σηκώνεις ένα σταυρό και να είναι δύσκολο σταυρό. Το δεύτερο τώρα μνημόσυνο πώς έτυχε. Δίνει άλλο παράδειγμα στη δικιά μου ζωή, στη δικιά μου πορεία και τολμώ να πω και αυτή, όπως και η οικογένεια του Κυρχρίστου και στην ενορία μας. Αν ψάξουμε γύρω-γύρω 10 εικόνες, τις είχε αφιερώσει στο ναό μας, το μαράκι μας, η γλυκύτατη και υπέροχη Μαρία μας, που ήταν το καμάρι της παρέας μας, που ήταν το κομμάτι της οικογένειάς μου, που ήταν ένα κομμάτι της ζωής μου και της ζωής μας και της πορείας μας και του έργου μας. Πολύ σημαντικό. Ξέρετε κάτι, σκεφτόμουν, έβλεπα χτες, εκεί που πήγα, είχα πάει μέχρι για μία μέρα μέχρι τον τόπο μου, εκεί που μεγάλωσα, και είχα πάει για να θυμίσω τον Άγιο Κοσμά, που ο Άγιος Κοσμάς τίμησε το γιο μου και μου επέτρεψε να του δώσω το όνομά του Γιώργος Χρυσός. Και έβλεπα ένα παιδάκι που έκανε ένα κομποσχήνι, παιδάκι νέος. Λέω, άραγε, ποιος είναι ο δρόμος για να μπει κάποιος στον Παράδεισο. Πώς κερδίζει τον Παράδεισο, γιατί για τούτο εδώ έχουμε έρθει στη γη. Δεν έχουμε έρθει για κάτι άλλο. Για να κερδίσουμε την αιώνια Βασιλεία του Θεού. Έλθα, τι ωραία το είπε τώρα το τροπάριο. Ουκέστη πόνος, ου λύπη, ου στέχνος, αλλά ζωή ατελεύθητος, που δεν θα τελειώσει ποτέ. Και έλεγα λοιπόν αυτό το δω το παιδάκι τώρα, κάνει το κομποσχήνι πιστεύοντας ότι τον ακούει ο Θεός. Την ίδια στιγμή σκέφτηκα όλα αυτά που έχω διαβάσει και αυτά που έχω ζήσει κοντά σας και λέω, όχι, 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 δεν φτάνει το κομποσχηνάκι. Μη γελιέστε όσοι κρατάτε κομποσχηνάκι στα χέρια. Το λέω και για τον εαυτό μου που προσπαθώ στα κρυφά και εγώ να κάνω κάτι με το κομποσχήνι. Τι θέλει ο Θεός. Τι θέλει ο Θεός, αυτό ακριβώς που έκανε το μαράκι μας. Ακριβώς. Αντίγραφο το θέλει. Δυο θα σας πω. Είχαμε τα συσίτια. Τρελή ιστορία με την τρελή μου παρέα.
και δεν εμφανίζονταν την ώρα που φτιάχναμε, που τεινάζαμε κτλ. Θα μου δώσεις, μου έλεγε ένα κλειδί και με πείραζε, αν με εμπιστεύεσαι. Άκου τώρα, καρδιά μου να με εμπιστεύεται. Και θα έρχομαι μετά, θα φεύγετε, εσείς θα τα φύγετε στίβα τις λαμαρίνες και τα καζάνια και τα αυτά και εγώ θα τα καθαρίζω. Έτριβε. Πήγαινε στις 3 το μεσημέρι πολλές φορές και έφυγε στις 6, στις 7, στις 8. Ρε μαράκι μου, εσύ αξίζεις, καθούλα μου, σ' άλλους τομείς να μας προσφέρεις. Τι λες, παπά μου, στη δουλειά μου δυστυχώς με έχουνε βάλει σε έναν τομέα υπεύθυνη. Ντρέπομαι που τον έχω και πονάω γιατί. Όταν πονούσε κάποιον από τους υπαλλήλους της, από τα παιδιά της όπως έλεγε, έρχονταν τρέχοντας στο πετραχύλι μου, «Παπά μου, πόνεσε η Κατερίνα, πόνεσε η Γεωργία, πόνεσε ο Άρης μου, πόνεσε η Αρτεμίτσα μου και σε παρακαλώ συγχώρα με, διάβασέ μου την ευχούλα». Έννοια το είχε να μην πονάει κανένας. Και το δεύτερο, θα το πω τώρα παρόλο το ότι ήταν αυστηρή εντολή, να μην το πω ποτέ. Έκοβε κομμάτια από αυτά που είχε και είχε κάποιους και κάποιες οικογένειες που τους έδινε συνέχεια. Τι μου έλεγε όμως, θα φαίνονται ότι τα δίνεις εσύ, σε παρακαλώ, σε οικετεύω, δεν θέλω κανένας να καταλάβει ότι τα δίνω εγώ. Και μάλιστα με εξόρκιζε όταν θα φύγω, λέει, εγώ από τη ζωή, σε παρακαλώ αυτές τις οικογένειες να μην τις ξεχάσεις. Σε σένα τις αφήνω, μαράκι μου, δεν τις ξεχάσεις. Και πιστεύω ότι δεν θα τις ξεχάσω. Συναγωνιζόμασταν και πειραζόμασταν ποιος θα φύγει πρώτος και ποιος θα κάνει τα μνημόσυνα στον άλλον. Ρε Μαρία, γιατί? Γιατί, λέω, το έκανες αυτό? Έπρεπε και εδώ να με κερδίσεις. Γιατί, καρδούλα μου? Ξέρετε ποια απάντηση παίρνω στο γιατί? Συγχωρέστε με τα παιδιά της που θα το πω. Συγχώρεσέ με, κύριε Χρήστο, που σου είπα το πρωί ότι και η γλυκιά σου η Αναστασία είναι στον Παράδεισο. Του τι άνθρωποι που πόνεσαν, του τι άνθρωποι που έβαλαν ψυχή και καρδιά και αγάπη στον συνάνθρωπο, τους πήρε γρήγορα ο Θεός. Και τότε και στην επόμενη Μαρία της παρέας μας το ίδιο ήταν. Έτσι πορεύονταν και της λέει ο Θεούλης, «Έλα, καρδούλα μου, φτάνει όσα έδωσες, φτάνει όσα πρόσφερες. Ας κάτσουν οι δικοί σου τώρα πίσω να καταλάβουν τι τους έδινες, τι τους πρόσφερες και τι ήσουνα». Τα σκέφτομαι αυτά και παίρνω δύναμη ότι ο Χριστός μας τελικά την αγάπη μας τη χαίρεται. Με την αγάπη μας γλεντάει. Με την αγάπη μας ο Χριστός, που δίνουμε ο ένας τον άλλον, γράφει και αυτός παίρνει σφραγίδα, δίνει βίζα στον καθένα μας για να μπούμε στον Παράδεισό Του. Άλλωστε, τι ωραίο το σημερινό Ευαγγέλιο, τι υπέροχο Ευαγγέλιο. Τους βάζει ο Χριστός τους μαθητές στο πλιαράκι. Μην σκέφτεστε τα μεγάλα τα καράβια, τα 200 μέτρα σήμερα.
Όχι, κάνα 2-3 μέτρα, ήταν παρκούλες. Και βγαίνουν, λέει, στα ανοιχτά και ο Χριστός τι κάνει. Πάει να προσευχηθεί μόνος του. Για ποιους? Για τους μαθητές. Και τι έπαθαν οι μαθητές? Έγινε, λέει, θαλασσοταραχή στη μέση της θάλασσας και άρχισαν να φοβούνται ότι θα πνιγούν. Και τότε εμφανίζεται, λέει ο Χριστός. Ναι, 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 ο Χριστός, όταν κινδυνεύουμε να πνιγούμε, εμφανίζεται. Και τι γίνεται, να το πω σύντομα για να μην σας κουράσω. Τι γίνεται στο Ευαγγέλιο? Εμφανίζεται και τον βλέπουν να περπατάει πάνω στα κύματα τα οποία κινδύνευαν να βουλιάξουν το καραβάκι τους και ο Χριστός περπατούσε. Και ο Πέτρος ζητάει να κάνει το θαύμα και αυτός και να περπατήσει. Και τι του λέει ο Χριστός? Τι του λέει? Έλα, έλα, του λέει. Έλα, έλα, περπάτα, μπορείς. Μπορούμε να περπατήσουμε, μπορούμε να νικήσουμε, μπορούμε να παλέψουμε τα κύματα. Πότε όμως? Όταν έχουμε τη βοήθεια του Θεού. Όχι, μόνοι μας δεν μπορούμε, μόνος του δεν μπόρεσε κανένας. Και εκεί, λέει, που περπατάει, περπατάει, το βλέπει, πατάει στα κύματα και περπατάει. Τι κάνει? Νιώθει ότι βουλιάζει. Πότε? Όταν φοβήθηκε, όταν απελπίστηκε, όταν δεν το πίστευε ότι τελικά περπατάει. Σε τι δίλιασες, του λέει, αφού εδώ είμαι? Και του έδωσε το χέρι και τον ανέβασε. Έτσι είναι. Έτσι είναι η ζωή μας, οι δυσκολίες μας, τα διέξοδά μας, τα προβλήματά μας, τα άγχη μας. Απελπισία δεν θέλει ο Θεός. Και τι έχει βάλει για να μην απελπιζόμαστε? Το μαζί. Γιατί και η Εκκλησία του, τι ωραία που είμαστε σήμερα όλοι μας. Πόσο χαίρομαι να ξέρω. Άρα, Νικολινάκη, ξαναθυμήθηκα όλα εκείνα, δόξα του Θεού, δεν ήταν λίγα. Δεν ήταν λίγα και τον ευχαριστώ που μου τα χάρισε, που μου χάρισε τέτοιους ανθρώπους. Ψάχνουμε να βρούμε αγίους σε σπουδαίους ανθρώπους και όμως οι Άγιοι είναι δίπλα. Οι Άγιοι περπατάνε και ακουπάνε. Μας ακουπάνε και μας επιτρέπουν και να τους ακουπάμε και να τους αγκαλιάζουμε και να παίζουμε και να τους κοροϊδεύουμε. Έτσι κάναμε και στον κύριο Παΐσιο. Όσοι παινοβγαίναμε συχνά, τον πειράζαμε τόσο. Α, χαιρόμασταν. Τον πειράζαμε ποιον? Τον κύριο Παΐσιο. Και αυτός εκεί αφήνοντα, έλεγε και αυτό στα δικά του αστεία πάνω στα δικά μας αστεία. Όπως έλεγε τα δικά της αστεία πάνω στα δικά μας αστεία και η μία και η άλλη και ο ένας και ο άλλος που έφυγε, που φεύγει, που θα φύγει. Γι' αυτό λοιπόν μου λέει κάποια κυρία χθες, παπά μου, θέλω να μεταλάβω, αλλά μωρέ παπά, θέλω να εξομολογηθώ, αλλά λες να έρθω. Του είχε ακόμα έννοια να έρθει ή να μην έρθει. Θέλει ο διάβολος στο να μην έρθει. Και ο Θεός τι θέλει? Πήγαινε, λέει, στον παπά, πες τα να στα καθαρίσει, και έλεγε ο καιρό Παΐσιος. Φεύγει αυτός που εξομολογείται σαν το χιόνι πεντακάθαρος. Έτσι έφυγε το μαράκι μας. Έτσι έφυγε και η άλλη Μαρία. Έτσι φεύγουν οι άνθρωποι που την έχουν την ψυχή τους έννοια. Περνούσε μια εβδομάδα και μου λέγε,
πάμε να κοινωνήσω, αλλά που στενοχώρησα αυτόν, λέω σε συγχωρώ, με συγχωράς, ναι, θα πάω να κοινωνήσω. Αυτές τις μέρες θα εξομολογώ μόνο μετά τις λειτουργίες. Λίγο να τελειώσω και άλλες υποθέσεις που έχω. Ξέρετε πόσοι έχουν πάνε πάνω σε αυτήν την ενορία. Μπορεί να είμαστε 15, αλλά έχουν πάνε 1015, 2015, 3015 έχουν πάνε. Και εγώ χαίρομαι γιατί γίνεται γνωστό το χωριό. Όχι ο παπάς. Δεν θα λέτε έχουμε τον παπά, έχουμε χωριό σπουδαίο. Εντάξει. Άντε, μην με βάζετε και να λέω χαρσός. Σήμερα όμως να είστε όσοι μείνατε ή θα μείνετε, θα έχετε πολύ λίγο για να μπορέσω να και εγώ να παρηγορήσω με τον δικό μου τρόπο και την δικιά μου καρδιά. Το μνημόσυνο του κ. Χρήστου θα δεχτεί στο υπέροχο πλάτανό μας και το μνημόσυνο το μεράκι μας στην ταπεινή μας την αυλίτσα εκεί. Να είστε καλά όλοι. Τι άλλο λέγαμε, Παναγιώτη? Αυτά είναι.